Είναι πραγματικά εντυπωσιακό κάθε φορά που παρατηρούμε το πώς ο Θεός καλεί τους δικούς του ανθρώπους για να γίνουν αλληλείς ανθρώπων, όπως ακριβώς κάλεσε και τους Αποστόλους. Και εδώ από αυτή την εκπομπή που μας δίνει την ευκαιρία να βρισκόμαστε κοντά στις διάφορες ιεραποστολές στο εξωτερικό, δηλαδή εκτός της Ελλάδος, οι ιεραποστολικές δράσεις της Εκκλησίας μας που πάντα ούτως ή άλλως ταυτίζει την πίστη της με αυτή την κατάθεση μαρτυρίας, το βλέπουμε αυτό. Και σήμερα θα έχουμε μια τέτοια ξεχωριστή ευκαιρία, γιατί έχουμε τη χαρά και την ευλογία να έχουμε στη τηλεφωνική μας γραμμή έναν από τους ιεραποστόλους της πρώτης γραμμής, όπως λέμε, δηλαδή που βρίσκονται εκεί επί τόπου, γιατί εμείς είμαστε στις πίσω γραμμές για να ενισχύουμε αυτούς τους ιεραποστόλους που με ιδιαίτερο τρόπο ο Θεός τους κάλεσε σε αυτό το έργο του. Έχουμε λοιπόν στην τηλεφωνική μας γραμμή τον πατέρα Θεμιστοκλή Αδαμόπουλο. Και είναι πολύ μεγάλη χαρά μας, μια και βρίσκεται στην Ελλάδα και μπορούμε να έχουμε αυτή την τηλεφωνική επικοινωνία. Πάτερ Θεμιστοκλή, την ευχή σας. Του Χριστού, ευχαριστώ κυρία Χάρη, ευχαριστώ. Και χαιρόμαστε ιδιαίτερως που μπορούμε να μιλάμε μαζί σας έτσι άμεσα, γιατί έχει αναφερθεί εδώ από την εκπομπή και άλλες φορές οι παραγωγός εθελόντες, είμαστε όλοι εδώ στο ραδιοφωνικό μας σταθμό της τοπικής μας εκκλησίας της Μητροπόλεως, στο ράδιο Κιβωτός. Η κυρία Αγγελική λοιπόν Χατζηχρήστου, που είναι υπεύθυνη αυτών των εκπομπών, γιατί και η ίδια έχει ζήσει ως ιεραπόστολος στο παλιό Κουλουέζι, το σημερινό Κονγκό, εκεί που ήταν το που ξεκίνησε ο πατήρ Κοσμάς, συνέχισε ο πατήρ Μελέτιος τότε και επίσκοπος Μελέτιος τώρα. Έχει κάνει αναφορά για το μεγάλο έργο που γίνεται στη Σιέρα Λεόνε, αλλά αυτή η αναφορά στηρίζεται, ξέρετε, σε διάφορα δημοσιεύματα, στα ιεραποστολικά περιοδικά και στα νέα που μαθαίνουμε. Είναι όμως πολύ διαφορετικό, πολύ ζωντανό και πραγματικά από τη δική σας καρδιά, στις δικές μας καρδιές, να ακούμε ζωντανά εσάς που ο καλός Θεός στην κυριολεξία σας πήρε και σας πήγε στη Σιέρα Λεόνε. Μάλιστα. Και από εκεί θα θέλαμε να ξεκινήσουμε. Αν δεν κάνω λάθος, έχετε γεννηθεί και μεγαλώσει στην Αυστραλία, Πάτερ Θεμιστοκλή. Μάλιστα. Γεννήθηκα στην Αλεξάνδρεια, αλλά μικρό παιδί φύγαμε και με τους γονείς μου και πήγαμε στην Μελβούρνη και εκεί μεγάλωσα. Στην Αλεξάνδρεια εννοείται εδώ της Συμμαθίας? Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου. Επομένως είστε εκτός Ελλάδος από γεννησιμιού σας. Ναι. Και βρεθήκατε από την Αλεξάνδρεια στη Μελβούρνη και εκεί μεγαλώσατε. Εννοώ, γεννήθηκα στην Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου και μικρό παιδί πήγαμε στην Αυστραλία. Ωραία. Ναι. Και εκεί ο Θεός που έχει τους δικούς του τρόπους, τους δικούς του μυστικούς δρόμους, κάπου σας συνάντησε, κάπου σας περίμενε και σας έκανε να αλλάξετε τη ζωή σας. Ναι. Για πέστε μας λίγα από αυτές τις εμπειρίες για να θαυμάσουμε κι εμείς και να δοξάσουμε το έργο του Θεού. Ναι. Η Αυστραλία που είναι μια πλούσια χώρα, όμως και με μεγάλη οργάνωση και υπέροχα συστήματα κτλ. Αλλά όμως δεν έχει μια θρησκευτική παράδοση. Δηλαδή μπορείς να ζήσεις στην Αυστραλία χωρίς σκέψη περί Θεό. Και βεβαίως εμείς οι μετανάστες που πήγαμε, τα παιδιά των μεταναστών που πήγαμε στα σχολεία εκεί στην Αυστραλία, της εποχής μου βεβαίως, στο 60, στο 70 κτλ. Εμείς δεν λάβαμε θρησκευτική κατήχηση καθόλου. Και οι εκκλησίες εκείνη την εποχή, οι ορθόδοξες εκκλησίες, ήσαν μακριά, δεν είχαμε πολλές εκκλησίες. Άρα τα πράγματα βεβαίως έχουν αλλάξει τώρα εντελώς. Και οι ιερείς είναι μορφωμένοι, έχουμε ένα θεολογικό σχολείο εκεί και όντως ο Αρχιεπίσκοπος της Αυστραλίας κάνει ό,τι μπορεί. Όμως εκείνη την εποχή υπήρχε μια έλλειψη της παρουσίας της Ορθοδοξίας. Εγώ πηγαίνοντας και στα σχολεία και στα πανεπιστήμια της Αυστραλίας, έγινα, όπως όλοι οι άλλοι νέοι της εποχής εκείνης, εντελώς άθεος. Μάλιστα η τάση μου ήταν προς τον μαρξισμό. Ήταν η εποχή της επαναστάσεως των μαθητών, των σπουδαστών, των πανεπιστημίων.
Ήταν η εποχή Ήταν της μόδας και όλα τότε. Ήταν και της μόδας, Ναι. αλλά ήμασταν ειλικρινείς, δηλαδή πιστεύαμε σε αυτό που Ναι, λέγαμε. αυθεντικά και τίμια, με τιμιότητα, σαν ιδεολογία. Μπράβο. Αναζητώντας η ιδεολογία την ήταν αλήθεια. να σταματήσουμε τους πολέμους που η Αμερική και η Αυστραλία είχαν αρχίσει και στο Βιετνάμ και σε άλλα μέρη. Και ήταν καλές ιδέες, δεν λέω τίποτα εναντίον αυτών. Το μόνο πρόβλημα ήταν δεν υπήρχε Θεός. Δηλαδή όλες αυτές οι ιδεολογίες που είχαμε και που βάζαμε σε πράξη ήταν εκτός Θεού. Δεν λέω που ήταν άσκημες ιδέες, ήταν καλές ιδέες, αλλά εκτός Θεού. Ήταν απόνο Θεός, απουσίαζε παντελώς από τη ζωή σας κιόλας. Ο μαρξισμός λέει ότι η θρησκεία είναι το ναρκωτικό το όπιον του λαού και ότι η μεσαία τάξη χρησιμοποιεί τη θρησκεία για να τυφλώσει τους εργάτες κτλ. Και εγώ τα πίστευω όλα αυτά. Τώρα όμως ήρθε η ευλογημένη στιγμή όταν ήμουν 22-23 ετών που άλλαξε αυτό και πίστεψα στο Χριστό και η ζωή μου έγινε εντελώς διαφορετική. Πάτερ Θεμιστοκλή, αυτή η αλλαγή οφείλεται σε ένα πρόσωπο? Κάποιον γνωρίσατε που έδωσε αυτό το άρωμα της πίστεως? Όχι. Αυτό δεν ανήκει σε ένα πρόσωπο. Δηλαδή κανένας δεν ήρθε να μου μιλήσει για τον Χριστό, διότι αν κάποιος ερχόντανε να μου πει, ξέρεις, πρέπει να πιστεύεις στο Θεό, εγώ θα γελούσα. Θα τον έβλεπα ως κάποιο αδύνατο πρόσωπο που δεν στέκεται στα πόδια του και έχει ανάγκη να μιλάει για το Θεό και ότι δηλαδή δεν έχει τη δικιά του δύναμη, όπως δεν ξέρω, έχει διαβάσει τον Νίτσε, ο Φρέντερικ Νίτσε. Η δύναμη. Ότι ο άνθρωπος στέκεται στα δικά του πόδια και δεν έχει ανάγκη τον πατσού, δηλαδή να στέκεται σε πόδια άλλων και τα λοιπά. Λοιπόν, αυτά τα πίστευα. Λοιπόν, αν ερχόταν ένα πρόσωπο και μου έλεγε να πιστεύεις στο Θεό, θα έλεγα, look, leave me alone, άσε με ήσυχο, γιατί δεν πιστεύω. Καταλάβατε. Αυτό που έγινε, κυρία Χάρη, είναι κάτι το λέω, δηλαδή δεν θέλω να με παρεξηγήσετε τώρα, αλλά λόγω που ήμουν αμαρτωλός και κοσμικός, ο Θεός είχε ανάγκη κάτι το εκπληκτικό για να με φέρει στο δρόμο του. Αν είχα μεγαλώσει όλη τη ζωή μου στην Εκκλησία, δεν θα γινόταν αυτό που έγινε. Αλλά αυτό που έγινε έπρεπε να γίνει, δεν θα πίστευα. Θέλατε ένα σεισμό που θα μιλούσε κατευθείαν μέσα στην ύπαρξή σας. Χρειάστηκε ένας σεισμός. Χωρίς αυτόν τον σεισμό δεν θα μπορούσα να πιστέψω ότι υπάρχει Θεός. Και αυτός ο σεισμός έγινε. Ήταν κάτι το υπερφυσικό. Κάτι που αισθάνθηκα που δεν είχα ποτέ αισθανθεί, ότι περί της παρουσίας του Χριστού. Ήταν μια υπερφυσική στιγμή που είναι υπερλογική και δεν μιλώ πολύ για αυτή τη στιγμή διότι δεν θέλω να χάσει και την αξία της. Αλλά όμως έγινε κάτι τέτοιο και αυτή η υπερφυσική στιγμή που αισθάνθηκα το Χριστό, εκεί που δεν το περίμενα, ήταν το τελευταίο πράγμα που περίμενα, έγινε. Και αφού έγινε, τότε πίστεψα εντελώς. Επομένως, Πάτερ Θεμιστοκλή, καλά είπα πριν ότι κάπου σας την είχε στημένη ο Χριστός, με την έννοια ότι επειδή ήξερε ότι αυθεντικά και τίμια αναζητούσατε την αλήθεια και την προσφορά μέσα από αυτή την αλήθεια, παρουσιάστηκε, κανόνισε και σας επισκέφτηκε ο ίδιος, γιατί αυτό είναι και το κυνήγι της αγάπης του Θεού που κάνει στους ανθρώπους. Σωστά, νομίζω το είπατε σωστά, διότι έχετε δίκιο. Ως νέος κυνηγούσα τι εστί αλήθεια και νόμιζα ότι τα βρήκα μέσα στα πολιτικά και στη φιλοσοφία. Και έτσι νόμιζα. Αλλά και ίσως έχετε δίκιο, ίσως ο Θεός βλέποντας αυτό λέει εντάξει, αφού ζητάει την αλήθεια, ας γίνει ένας σεισμός, όπως είπατε. Και έγινε αυτός ο σεισμός. Ήρθε η ίδια η αλήθεια που είναι ο Χριστός. Αμήν. Ακριβώς κυρία Χάρη. Είναι συγκλονιστικό που του λέτε, γιατί μας θυμίζει και άλλους πατέρες με τις δικές τους εμπειρίες, εντάξει βέβαια και το γνωστό από τον Απόστολο Παύλο, οι οποίοι είχαν αυτή την αίσθηση της συνάντησης, της προσωπικής συνάντησης με τον Χριστό, που καθορίζει τη ζωή, αλλάζει τη ζωή, γυρνάμε 360 μοίρες, βλέπουμε αλλιώς εντελώς τα πράγματα
και ακολουθούμε μετά αυτή τη σχέση αγάπης. Ακριβώς. Αυτό ακριβώς έγινε και όλα αλλάξανε. Άφησα τις μελέτες, τις πολιτικές και φιλοσοφικές και άρχισα λοιπόν έναν άλλο δρόμο που επιτέλους με οδήγησε στις θεολογικές μελέτες και αξιώθηκα από το Θεό να σπουδάσω σε περίφημα πανεπιστήμια, διεθνείς πανεπιστήμια και θεολογία και εγώ εντελώς αγάπησα την Καινή Διαθήκη. Της καινοδιαθηκολόγος, όπως λέμε στην ορολογία μας. Με μελέτη της αρχαίας εβραϊκής, της αραμαϊκής, αρχαιολογία, μελετώντας τις... Και από τα πρωτότυπα δηλαδή για να διαβάσετε. Από τα πρωτότυπα ακριβώς και όχι μόνο από τα πρωτότυπα και με τα νεοευρεθέντα χειρόγραφα. Μάλιστα, τα περίφημα. Και άλλα, για να δω ποια είναι η σχέση μεταξύ του χριστιανισμού και του Ιουδαϊσμού. Λοιπόν, έπεσα με τα μούτρα μου και καλώς. Καλά κάνατε, ό,τι κάνατε το κάνατε μάλλον πέφτοντας με τα μούτρα σε όλα τα επίπεδα. Αμήν. Και μάλλον τώρα έτσι έχετε πέσει με τα μούτρα και στην Ιεραποστολή. Εγώ το εξηγώ ως η δεύτερη αλλαγή που έγινε στη ζωή μου. Η πρώτη ήταν η παρουσία του Κυρίου, η δεύτερη ήταν η παρουσία του Κυρίου στην Αφρική. Δηλαδή, πριν πάμε στην Αφρική. Πάτερ Θεμιστοκλή, πριν πάμε στην Αφρική, θέλω να κάνω μια ερώτηση που πιθανόν αυτή τη στιγμή που μας ακούν όλοι οι αδερφοί μας ακροατές εδώ από τη μεγάλη οικογένεια του Ράδιο Κιβωτός, που ακούγεται και σε όλο τον κόσμο μέσα από το διαδίκτυο, γιατί είμαστε online, ζωντανό το πρόγραμμα στο διαδίκτυο. Μπορεί να θέλουν να σας την κάνουν και αυτοί μαζί μου. Πώς αντέδρασε το περιβάλλον σας σε αυτή τη μεγάλη σας αλλαγή στη στροφή? Για την πρώτη ή Δευτέρα? Για την πρώτη καταρχήν. Για την πρώτη έχασα όλους τους φίλους μου. Πολύ ωραία το λέτε. Ναι. Έχασα όλο το κύκλο που είχα στα πανεπιστήμια, τους αριστερούς που είχα. Ναι, ακριβώς. Αυτούς μέσα στους οποίους κινούσασταν, αγωνιζόσασταν μαζί, ψαχνόσασταν μαζί. Όλα σταματήσαν. Μουσική, να πηγαίνεις στα δίσκο, όλα σταματήσανε. Μάλιστα. Και άρχισα εγώ να τους μιλάω για τον Χριστό. Και αυτοί λοιπόν δεν θέλουν να με δούνε στο τέλος, γιατί τους χαλούσα την όρεξη που λέει ο λόγος. Βέβαια, βέβαια. Εκείνοι θέλουν να μιλάμε για άλλα θέματα. Και εγώ λέω, ο Χριστός είναι η αλήθεια. Πέψαμε στον Χριστό, λέω, αυτός έπαθε κάτι. Έτσι, ακριβώς. Αυτός δεν είναι καλά. Το είπατε μόνος σας, με σεβασμό, δεν ήθελα να το αναφέρω, αλλά σίγουρα φαντάστηκαν ότι κάτι πάθατε. Το χάσατε που λέμε. Και η αρχή ήταν πολύ δύσκολη. Δηλαδή, τράβηξα, δηλαδή δεν είχα πια φίλους. Δεν ήξερα τι να κάνω, αλλά ήξερα ότι είχα την αλήθεια πλέον. Είχα την αλήθεια, αλλά δεν ήξερα πώς να την παρουσιάσω. Επειδή με τον ενθουσιασμό της αρχής μιας αλλαγής του νεοφώτιστου που λέμε. Αμήν. Ακόμα έμπαινα στα λεωφορεία και λέω δεν πρέπει να αρνηθώ τον Χριστό, διότι τον έχω αρνηθώ για 23 χρόνια. Τώρα πρέπει να τον ομολογήσω, γιατί κάπου λέει ο Χριστός, όποιος με αρνηθεί ενώπιον των ανθρώπων, εγώ θα τον αρνηθώ ενώπιον του πατρός μου. Όποιος με ομολογήσει ενώπιον των ανθρώπων, και εγώ θα τον ομολογήσω ενώπιον του πατρός μου. Και λέω, εγώ αρνήθηκα τον Χριστό για 23 χρόνια, τώρα πρέπει να τον ομολογώ παντού. Λοιπόν, όπου πήγαινα, στα λεωφορεία, στα τρένα, στο παζάρι, έλεγα, ο Χριστός να είναι μαζί σου, διάβαζε το Ευαγγέλιο, μπλα μπλα μπλα. Ναι, κατάλαβα. Καταλάβατε. Και έτσι λοιπόν, με λίγο... Ήταν δύσκολο, διότι ο κόσμος με κοροϊδεύε, ο κόσμος... Κατάλαβα τους σαλούς, τους καταχριστών σαλούς, έτσι. Ναι. Τους extreme, όπως λέμε, της πίστης μας. Κατάλαβα ότι χρειάζονται και άλλοι τρόποι περί μαρτυρίας Χριστού. Και έτσι ακολουθήσατε τον δρόμο των θεολογικών σπουδών, τις έρευνες. Τότε όταν άρχισα τη θεολογία, τότε έπεσα πάλι με τα μούτρα μου πάνω στη θεολογία. Και προπαντώ στην Καινή Διαθήκη. Αγάπησα πάντοτε την Αγία Γραφή και αυτό σπουδάσατε συνεχίζει. Να υποθέσω στην Αμερική, στη Βοστόνη, στον Τίμιο Σταυρό. Πρώτα άρχισα στη Μελβούρνη, δεν είχαμε θεολογική σχολή και ο Σεβασμιότατος Στυλιανός μου λέει, κοίταξε, αρχίσεις με τους καθολικούς, γιατί είναι κοντά μας σε πολλά σημεία, εκτός για τα οι γνωστές διαφορές. Αλλά τουλάχιστον έχουν και εκείνοι τους πατέρες, έχουν την παράδοση, έχουν τα λειτουργικά. Και άρχισε εκεί, μου λέει, όταν μιλάνε για τον Πάπα, κλείς τα αυτιά σου. Ωραία, λέω, εντάξει, λοιπόν. Έκανα μελέτη και μετά άρχισα την Ορθόδοξη μελέτη που ήταν στον Τίμιο Σταυρό στη Βοστόνη και στον Αγίο Βλαντιμίριο στη Νέα Υόρκη. Βεβαίως. Και μετά
είχα την ευκαιρία να κάνω μελέτες στο Harvard. Το Harvard είναι ένα περίφημο πανεπιστήμιο της Αμερικής. Εκεί σπούδασα γλώσσες, την εβραϊκή, προπαντός την εβραϊκή γλώσσα. Πώς τα καταφέρατε, Πάτερ Θημιστοκλή, να πούμε μεταξύ μας και κάτι σαν θεολόγοι? Εμείς τη μάθαμε και την ξεχάσαμε. Είναι πάρα πολύ δύσκολη η εβραϊκή γλώσσα. Εμένα μ' άρεσε πάρα πολύ. Μάλιστα. Ναι. Και λοιπόν και πήγα στο Princeton, που είναι ένα άλλο περίφημο ακαδημαϊκό Ινστιτούτο. Δηλαδή ο Χριστός με έβγαλε από τις κοσμικές μελέτες και με πήγε στις κορυφές της θεολογικής μελέτης. Στις κορυφές, στα βαθιά νερά σας πήγε. Ακριβώς. Και γύρισα λοιπόν στην Αυστραλία με διδακτορικό από την Αμερική στην Καινή Διαθήκη, και η διατριβή μου ήταν ο Απόστολος Παύλος και η κοινική φιλοσοφία των Ελλήνων. Πολύ ωραίο, συνδυάσατε και την ελληνική σας καταγωγή. Ακριβώς. Με τον Απόστολο Παύλο που την είχε στημένη επίσης ο Χριστός και έκανε την στροφή 360 μοιρών. Αλλά και ο Απόστολος Παύλος χρησιμοποιεί κοινικούς και στοικούς όρους μέσα στα γράμματά του, στις επιστολές του, και η διατριβή μου έδειξε κάτι τέτοιο. Τώρα, γυρίζοντας στην Αυστραλία, δίδασκα στο πανεπιστήμιο και στη θεολογική σχολή μας, αλλά μετά από μερικά χρόνια αυτής της ακαδημαϊκής ζωής άκουσα και είδα κάτι για τη μητέρα Τερέζα με τους φτωχούς της Ινδίας. Βέβαια, που είχε πάρει και το Νόμπελ. Μάλιστα, ακριβώς. Και σκέφτηκα, εγώ τώρα τι κάνω? Εντάξει, διδάσκω θεολογία που είναι υπέροχο, αλλά δεν βοηθάω το φτωχό. Το έργο της με συγκίνησε πάρα πολύ. Μια ηλικιωμένη γυναίκα μέσα στη λάσπη της φτώχειας να βοηθάει τους μισοπεθαμένους, τους φτωχούς, και αισθάνθηκα ότι αυτή πραγματικά έχει το Χριστό, αυτή πραγματικά ζει με το Χριστό, ενώ εγώ ζούσα με το Χριστό, αλλά και λίγο θεωρητικά, λίγο με θεωρία. Ήταν λοιπόν μια άλλη επιστροφή τώρα, αλλαγή. Σκέφτηκα, γιατί να μην κάνω και εγώ το ίδιο, για να μην πάω και εγώ με τους φτωχούς, να είμαι με τον εσταυρωμένο Χριστό. Και παρακάλεσα τον σεβασμό, τότε έγραψα στην Αλεξάνδρεια, στο Πατριαρχείο, και με δεχτήκανε. Με την ευλογία του Σεβασμιωτάτου Αυστραλίας έφυγα λοιπόν. Πότε φύγατε, πότε έγινε αυτή η μεγάλη στροφή? Καλή ερώτηση. Στα 90, εν μέσω των 90, του 90. Του 90. Ναι. Ήτανε τότε ο μακαριστός Πέτρος, Πατριάρχης. Ναι, ήταν αυτός. Μάλιστα. Και καλός. Και πολύ καλός. Και έξυπνος και με χιούμορ, δηλαδή ζωντανός, πολύ ζωντανός. Λοιπόν, πήγα στην Αλεξάνδρεια με την ευλογία του Αρχιεπισκόπου Αυστραλίας, άφησα την Ακαδημία και πηγαίνω εκεί, του λέω, θέλω να υπηρετήσω στην Αφρική, στους φτωχούς. Λέει, καλά, κάτσε λίγο στην Αλεξάνδρεια να σε δούμε και λίγο. Λέω, μακαριότατε, πρέπει να πάω στην Αφρική με τους φτωχούς. Και λέει, εντάξει, λέει, και με έστειλε λοιπόν στην Κένια. Άρχισα στην Κένια. Εκεί έμαθα. Εκεί υπήρχε Ιεραποστολή ήδη, οπότε ήταν λίγο πιο στρωμένα τα πράγματα στην Κένια. Ήταν πιο στρωμένα, αλλά ήταν ανάγκη προτού να αρχίσω εγώ εκ του μηδενός, έπρεπε να μάθω τον τρόπο της Ιεραποστολής. Και το PhD, το διδακτορικό προς Ιεραποστολής, το έμαθα στην Κένια. Ωραία το περιγράφετε, και να πω ότι χρησιμοποιείτε πολύ ωραία και την ελληνική γλώσσα, μολονότι ξέρω ότι δεν την χρησιμοποιήσατε πάρα πολύ, παρόλα αυτά τη χρησιμοποιείτε πάρα πολύ ωραία, γιατί μιλάτε μέσα από την καρδιά σας και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι υπέροχο αυτό το ταξίδι μαζί σας. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Λοιπόν, πήγατε πρώτα λοιπόν στην Κένια εκεί πέρα για να θητεύσετε, για να μαθητεύσετε. Ναι, και εκεί έμαθα ποια πρέπει να είναι η συμπεριφορά του Αποστόλου και πώς πρέπει να μιλάς στον ηθαγενή και ποια να είναι η στάση σου ενώπιον αυτών των ανθρώπων που βλέπουν τους λευκούς λίγο με ένα μάτι λίγο έτσι, πώς να το πω, καχύποπτο. Suspicious. Έτσι. Ύποπτο, ναι, αυτό. Ναι, καχύποπτο, ακριβώς. Δεν εμπιστεύονται γιατί έχουν περάσει πολλά. Πρέπει να περάσεις την εξέτασή τους. Δηλαδή πρέπει να περάσουν 2, 3, 4 χρόνια να δουν ότι είσαι ειλικρινής, ότι δεν είσαι εκεί να κάνεις χρήματα
εις βάρος τους. Έτσι. Δεν είσαι εκεί να τους εκμεταλλευτείς, αλλά να τους διακονήσεις. Ακριβώς. Και εντάξει, δηλαδή και έπειτα να μην φωνάζεις, να μην τους θεωρούς κατώτερους, να μην τους θεωρούς ότι είναι επειδή είσαι λευκός ότι έχεις το δικαίωμα να τους φωνάζεις, να τους διατάζεις και να τους κάνεις σκουπίδι. Όχι, το αντίθετο, εσύ να γίνεις το σκουπίδι, εσύ να γίνεις ο δούλος τους. Και αυτό το έμαθα. Είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό που είπατε, γιατί συχνά ίσως είναι το μεγάλο μας αμάρτημα αυτό, όταν προσπαθούμε να καταθέσουμε τη μαρτυρία της πίστεως ή την οποιαδήποτε ας πούμε ιεραποστολή που ουσιαστικά είναι η μαρτυρία της πίστεως, συχνά το κάνουμε αφιψηλού, δηλαδή εμείς είμαστε πιο πάνω από σένα και σε μαθαίνουμε εσένα. Έτσι. Το είπατε πολύ ωραίο, να γίνεις δούλος, διάκονος. Και ο πιο μεγάλος πειρασμός είναι αυτός. Αυτός είναι ο μεγάλος. Εγώ είμαι ο λευκός, εγώ είμαι Ευρωπαίος, εγώ πέρασα διδακτορικά, εγώ ξέρω να κάνω λειτουργίες, εσείς δεν ξέρετε τίποτα, εγώ ήρθα να σας δείξω. Όχι, δεν είναι έτσι. Δεν είναι καθόλου έτσι. Και εκείνοι έχουν τη δικιά τους την κουλτούρα και εκείνοι έχουν τη δικιά τους τα καλά, έχουν και εκείνοι τη δικιά τους τη φιλοσοφία κτλ. Λοιπόν, προσπαθούμε, όπως είπε ο Παύλος, στον Εβραίο γίνεις Εβραίο, στον Έλληνα θα γίνεις Έλληνα, στον ισχυρό θα γίνεις ισχυρό, στον Κενιάτη θα γίνεις Κενιάτης. Πολύ ωραίο αυτό. Γέγονα τη πάση τα πάντα είναι εις Χριστόν κερδίσω. Αμήν. Και ο Κύριλλος και ο Μεθόδιος, η δική μας παράδοση, αυτό μας έδειξε. Μπράβο. Πολύ ωραία. Μπράβο. Ναι. Και μείνατε 3 χρόνια στην Κένια. Όχι, 8-9 χρόνια. Μείνατε αρκετά. Ήταν μακρύ το διδακτορικό μου εκεί. Δύσκολο διδακτορικό μάλλον, έτσι, σε σχέση με το Χάρβαρτ και των άλλων πανεπιστήμιων. Μπράβο. Και πολύ πιο δύσκολο. Πολύ πιο δύσκολο. Έτσι και είναι. νομίζω απέτυχα πολλές εξετάσεις αυτού του προγράμματος. Στα τεστ που σας έκαναν και στις εξετάσεις που δίνατε, έτσι. Βέβαια η χάρις του Θεού ήταν που σας πήρε και σας πήγε εκεί, η χάρις του Θεού ήταν που σας παρηγορούσε στις τυχόν αποτυχίες, η χάρις του Θεού ήταν που σας καθοδηγούσε. Αμήν. Και που ετοίμαζε το δρόμο να ανοίξουμε και το δρόμο για εκεί που δεν ήταν κανένας. Μπράβο. Και όταν μετά από πολλά χρόνια, όταν διάβαζα και είδα για την Σιέρα Λεόνη, είχαν αυτό το βαρβαρικό πόλεμο που κόβανε τα χέρια των ανθρώπων και κόβανε τα πόδια των ανθρώπων. Και ήταν εκείνη, το 2007 ήταν η πιο φτωχική χώρα του κόσμου. Δεν υπήρχε πιο φτωχική χώρα. Και εγώ με αυτή την αγάπη προς το φτωχό, αυτή η ανάγκη να είμαι με τους φτωχούς, με οδήγησε να παρακαλέσω τον Μακαριότατο να με βάλει στην Σιέρα Λεόνε, και με την ευλογία του νυν Μακαριώτα των Θεόδωρων, κύριων Θεόδωρων, έλαβα την ευλογία του και έφυγα από την Κένια και πήγα εκ του μηδενός, χωρίς τίποτα, στην Σιέρα Λεόνε. Στην αρχή έμεινα σε ένα ξενοδοχείο για μερικές μέρες, μετά νοικιάσαμε ένα σπίτι και από εκεί αρχίσαμε σιγά σιγά το μέχρι τώρα. Το αρχίσαμε είναι πληθυντικός μεγαλειότητος, όπως λέμε. Μόνος σας πήγατε? Ναι, πήγα μόνος μου. Έτσι. Δηλαδή, αρχίσατε με το Χριστό μάλλον. Ναι, αλίμονο, βεβαίως. Μάλιστα. Αλλά έφερα μαζί μου και 2 Κενιάτες, έναν διάκο και έναν ψάλτη. Ωραία. Και αυτοί με βοηθήσανε. Αυτοί βοηθήσαν στην αρχή. Ωραία. Και έναν άλλο Κενιάτη. Έφερα 3 Κενιάτες μαζί, ηθαγενείς. Μία μικρή ομάδα. Για να μην φανεί ότι είναι μια λευκή κίνηση. Καταλάβατε, ήθελα πάντοτε να ταιριάζει με την Αφρική, έτσι να μην νομίζουν ότι είναι ένα είδος νέος ιμπεριαλισμός. Καταλάβατε. Από ό,τι φαίνεται η μαθητεία σας στην Κένια έχει πολύ καλά αποτελέσματα. Το μάθατε το μάθημά σας και πήγατε από την αρχή σωστά προετοιμασμένος. Και έτσι δεν υπήρχε καμιά παρεξήγηση. Και καμία αντίδραση ή απόρριψη. Έτσι. Ωραία. Ναι. Ξέρουμε πόσο δύσκολο είναι στη Σιέρα Λεόνε, δηλαδή επειδή τα γράφατε, τα μεταφέρατε εσείς και παγκόσμια βέβαια είχε αναδειχθεί το θέμα, και πραγματικά κάθε φορά μας συγκλονίζει, ιδιαίτερα με τους ανάπηρους που έχετε στη Σιέρα Λεόνε, που είναι νομίζω έτσι παγκόσμια ξεχωριστό φαινόμενο αυτό και κατάσταση. Ναι. Κάνουμε ό,τι μπορούμε για αυτούς. Έχουμε φτιάξει, ιδρύσει σπιτάκια, έχουμε ένα μεγάλο οικόπεδο, τους έχουμε βάλει εκεί, μια ομάδα βεβαίως, στεγάζουμε κάπου με παιδιά και των γυναικών αυτών, κάπου 60 με 70 άτομα. Ένα χωριό επομένως έχετε κάνει, ένα συνοικισμό.
Και το ονομάζουμε Άγιος Μωυσής ο Αφρικανός. Πολύ ωραία, ο Αιθίωπας. Για να έχουμε και μαύρο, μια εικόνα ενός Αγίου που είναι μαύρος. Ο Αιθίωπας, ο Άγιος. Ναι, μάλιστα. Ακριβώς. Πολύ ωραία. Και επίσης τώρα με τη βοήθεια του Θεού κτίζουμε μια κλινική η οποία θα προσφέρει τεχνητά πόδια χωρίς κόστος στο θύμα. Ένα πόδι την ημέρα ελπίζω να μπορέσω να δώσω, και θα είναι εντελώς δωρεά. Εμένα θα μου κοστίσει κάπου $100, δηλαδή κάπου 80-85 ευρώ το κάθε πόδι. Αλλά έρχεται το θύμα το πρωί και χωρίς πόδι, παίρνουμε τη μεζούρα. Έχω το κατάλληλο προσωπική, ένας νοσοκόμος που πήγε και μελέτησε αυτό. Το στείλαμε εμείς να μελετήσει και τώρα είναι εκεί έτοιμος, και έρχεται ο άνθρωπος το πρωί, δηλαδή αυτός που δεν έχει πόδι, του παίρνουμε τις μεζούρες, φτιάχνουμε το πόδι, κατά τις 5 το απόγευμα φεύγει με πόδι. Αυτό είναι συγκλονιστικό που μας λέτε. Είναι βέβαια και η πρόοδος της τεχνολογίας, αλλά είναι συγκλονιστικό για μας που έχουμε τα πόδια μας και το θεωρούμε αυτονόητο και δεδομένο ότι τα έχουμε, και ξεχνάμε να ευχαριστήσουμε και τον Θεό γι' αυτό. Και εννοείται ότι με 100 ευρώ μπορεί κάποιος να αποκτήσει τεχνητό πόδι και επομένως το δικαίωμα ξανά να περπατάει. Όχι μόνο να περπατάει, να δουλεύει, να παντρευτεί, να κάνει οικογένεια, να μπορέσει να συντηρήσει την οικογένεια, να χορέψει που λέει ο λόγος, να τρέξει. Τώρα μπορώ να σας καταλάβω, γιατί έχω τη διάθεση αυτή τη στιγμή, αν μπορούσα, και νομίζω το ραδιόφωνο μας το δίνει αυτή τη δυνατότητα, να βγω και να φωνάξω σε όλους τους φορείς, σε όλους τις ενότητες, σχολεία είναι, τάξεις είναι, γυμνάσια. Για μας περνάμε οικονομική κρίση, αλλά για ένα σύνολο, ας πούμε, 100 ανθρώπων ή 50 ανθρώπων από 2 ευρώ δεν είναι μεγάλο ποσό. Γι' αυτό είναι ολόκληρη η ζωή του. Ακριβώς. Εδώ πέρα, κυρία Θεοχάρη, δεν μυρίζω φτώχεια. Εκεί τη μυρίζω. Η φτώχεια έχει μια μυρωδιά. Δεν μπορώ να το εξηγήσω αυτό. Τη μυρίζεις. Όταν πηγαίνεις στη φτώχεια, έχει μια ιδιαίτερη μυρωδιά. Δεν τη μυρίζω στην Ελλάδα αυτή τη μυρωδιά. Βεβαίως καταλαβαίνω ότι υπάρχει αυτή η φοβερή οικονομική κρίση. Το ξέρω. Ανατροπή υπάρχει από εκεί που είχαμε καλοσυνηθίσει, για να λέμε και την πάση αλήθεια. Κατά σύγκριση ίσως με τη Γερμανία και με την, με την Γαλλία, ίσως με την Αγγλία, ίσως είμαστε λίγο πιο κάτω οικονομικώς. Αλλά κατά σύγκριση με αυτό που βλέπω εγώ καθημερινώς εκεί, δεν υπάρχει σύγκριση. Είμαστε άλλο πλανήτη. Είναι 2 πλανήτες. Δεν μπορούμε να φανταστούμε το τι γίνεται εκεί. Είναι άκρια πτώχεια. Η δικιά μας εδώ είναι σχετική οικονομική πτώχεια, σχετική με την Δυτική Ευρώπη. Αυτό. Μα και αυτό που λέτε είναι συγκλονιστικό, γιατί όπως πολύ σωστά το επισημάνατε, γιατί δεν το είχα σκεφτεί έτσι, όταν ο άλλος αποκτήσει το ένα πόδι που του λείπει, μπορεί πλέον να έχει και να παλέψει τη βιωσιμότητά του, την επιβίωσή του μάλλον. Έτσι. Το να ζήσει αυτός και πιθανόν να βοηθήσει και την οικογένειά του. Έτσι. Ακριβώς. Και είναι και πολύ πρακτικό και συγκεκριμένο για μας, για να μην χανόμαστε και στα αόριστα. Γιατί εμείς οι χριστιανοί έχουμε μερικές φορές την τάση, ξέρετε, να χανόμαστε στα λόγια και στις θεωρίες. Και εδώ είναι πολύ πρακτικό και το λέμε πρακτικά, και βέβαια δόξα τω Θεώ, από ό,τι ξέρουμε και εσείς γι' αυτό και για άλλους λόγους βρίσκεστε στην Ελλάδα, αλλά με την ευκαιρία αυτή μεταφέρετε αυτές τις εμπειρίες σας σε εμάς που είμαστε πίσω, όπως είπαμε, εσείς είστε στην πρώτη γραμμή, για να μην επαναπαυόμαστε όπως εσείς δεν μπορέσατε να επαναπαυθείτε εκεί στην καριέρα την ακαδημαϊκή, και να σκεφτούμε ότι αν δεν μπορούμε να σηκωθούμε κι εμείς να πάμε, που για διαφόρους λόγους δεν μπορούμε, μπορεί να πάει όμως εκεί η καρδιά μας και η προσφορά μας. Έτσι, και η προσευχή σας. Πάρα πολύ σημαντικό για την προσευχή. Μάλιστα. Πάρα πολύ. Και αν δεν έχουμε τίποτα άλλο να δώσουμε, μπορούμε να δίνουμε το Κύριε Λέησον, το κομποσκήνη μας στην προσευχή μας. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Αυτό είναι το πιο σημαντικό, διότι τότε ο Θεός, εκκικούντας αυτή την προσευχή, θα στείλει κάτι εκεί. Θα κινήσει καρδιές, θα κινήσει ανθρώπους, θα κινήσει εγκεφάλους. Μπράβο, ακριβώς. Είναι πάρα πολύ σωστό αυτό που λέτε, Πάτερ Θεμιστοκλή, και δεν ξέρω, πραγματικά μας γοητεύει αυτή η εκκαρδίας μαρτυρία σας. Ξέρω όμως ότι ο χρόνος σας είναι πολύτιμος και πολύ περιορισμένος. Εγώ, για να είμαι ειλικρινής, θα ήθελα να σας εξαντλήσω, αλλά πρέπει να σεβαστώ αυτό που συμφωνήσαμε, γιατί έχετε πολλά να κάνετε που βρίσκεστε εδώ. Πάρα πολύ θα παρακαλούσαμε
περιμένουμε όταν ξαναρθείτε, όταν βρείτε την ευκαιρία και πάλι να επικοινωνήσουμε. Να είστε καλά. Και νομίζω ότι αυτή η συνάντησή μας σαν μέλη της Εκκλησίας, έτσι όπως μιλήσαμε, ήταν ευλογημένη από το Θεό. Σας ευχαριστούμε ιδιαιτέρως. Και εγώ το ίδιο. Μας είπατε πολύ περισσότερα από όσα ακούστηκαν στον αέρα. Θα σας έχουμε στη σκέψη μας, να σας συνοδεύει ο Χριστός. Αμήν. Να σας πω λίγο με τη δική μου λογική, λέω ο Χριστός σας τράβηξε εκεί, επομένως θα είναι δίπλα σας ούτως ή άλλως. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Είναι σίγουρο, αλλά για να φωτίζει και άλλους ανθρώπους, να οδηγεί και άλλους ανθρώπους, να εμπνέει και άλλους ανθρώπους, και νομίζω ότι έχετε επίσης αυτή τη χαρά και την ευλογία να έχετε ανθρώπους που έρχονται να βοηθήσουν λίγο στο έργο σας και από πίσω σαν προσφορά, ναι. αλλά και εκεί πιστεύω. Ναι. Λοιπόν, κύριε Θεοχάρη, τόσο ευχαριστώ. Σας έχω την προσευχή μου νέο και τώρα, και ελπίζω και εσείς να έχετε μια έτσι ολόκληρη ζωή εν Χριστώ και με την οικογένειά να σας. εύχεστε. Γι' αυτό καλά. και ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης μας έχει εδώ και γραφείο εξωτερικής Ιεραποστολής στη Μητρόπολη, αλλά και έχει δώσει την ευλογία και έχουμε ήδη από πέρσι αυτή την εκπομπή, όπως σας είπα από την αρχή, έως εσχάτου της γης λέγεται η εκπομπή, και εσείς είσαστε εκεί πέρα στην Αφρική, στα Έσκατα, και μέσα στο πλαίσιο αυτό κάνουμε και αυτή τη συνέντευξη, και προσπαθούμε να μην ξεχνιόμαστε και να μην καλοβολευόμαστε, ξέρετε αυτή τη λέξη, ναι, βέβαια. αλλά να ταρακουνιόμαστε από κάτι τέτοιες όμορφες αγιασμένες σεισμικές δονήσεις. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Την ευχή σας, καλή δύναμη, καλή φώτιση. Να είστε καλά. Γεια σας.